Θεσσαλονίκη, Θεσσαλονίκη, Θεσσαλονίκη μου, Θεσσαλονίκη μας, Θεσσαλονίκη μας, Θεσσαλονίκη μου και Θεσσαλονίκη μας και Θεσσαλονίκη της Οικουμένης. Είναι αυτή η πόλη εδώ η οποία κουβαλάει μια ιστορία ατελείωτη, ατελείωτη ιστορία. Μεγαλείο ήταν η συμπρωτεύουσα, η συμβασιλεύουσα Κωνσταντινούπολη και Θεσσαλονίκη. Τι υπέροχο πράγμα να το λες αυτό, να το ζεις αυτό, να είσαι εδώ, εδώ και να γνατεύεις μία πόλη η οποία κρύβει και τι δεν κρύβει, κρύβει και τι δεν κρύβει. Έναν πολιτισμό υπέρλαμπρο. Έναν πολιτισμό ο οποίος ξεκινάει από τους αρχαίους χρόνους, περνάει από έναν Μεγαλέξανδρο, φτάνει στη Ρωμαϊκή εποχή και γίνεται και ζυμώνεται ένα Βυζάντιο, μια Ρωμιοσύνη, μια Ρωμιοσύνη που όμοια της δεν θα ξαναέχει πάνω στη γη. Η Ρωμιοσύνη εν φιλή, συνότσερη του κόσμου. Η Ρωμιοσύνη να χαθεί όταν ο κόσμος λείψει. Διαβάστε τα αυτά, μάθετε τα αυτά, βάλτε τα στην καρδιά σας. Δεν είμαστε απλά Ελλάδα, μωρέ. Είμαστε πολύ περισσότερο από αυτό. Είμαστε πολλά περισσότερο από μια ελλαδίτσα που προσπαθούμε εμείς να την κάνουμε ελλαδίτσα, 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 ελλαδίτσα μικρή. Όχι, είμαστε μεγαλείο. Είμαστε σπουδαίο. Είμαστε εδώ, σε αυτή την πόλη, ενώθηκαν και στην άλλη τη μεγάλη την πόλη, την Κωνσταντινούπολη, ενώθηκαν όλοι οι πολιτισμοί της γης. Και ένα τρίτο σημείο είναι τα Ιεροσόλυμα. Όλα αυτά τα ζήμωσε η ελληνορωμιοσύνη μας, μαζί με την πίστη και την ορθοδοξία μας. Πάμε να το γλεντάμε, πάμε να το ζούμε, πάμε να το απολαμβάνουμε. Θεσσαλονίκη μου, σ' αγαπάω, όπου και αν πήγα, όπου και αν γύρισα, εδώ ξαναήρθα και εδώ ξαναέρχομαι κι εγώ και η καρδούλα μου και η ψυχή μου και το μυαλό μου και η τρέλα μου.